Και γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε το God of War Part 8 μαζί με το φίλο μου τον Δημήτρη. Γεια σας παιδιά. Και πρωτού αρχίσουμε, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου και στο κανάλι του Δημήτρη. Λέγεται Δημήτρη Σακάη, το έχω πει σε πολλά βίντεο. Και ναι. Εδώ είναι ο Λίας. Όχι. Κάπου εδώ σκοτώνουμε, όχι κάτω που εδώ. Είναι κοντά στο που σκοτώνουμε την Γκάια κάπου στο τέλος. Έκανα εγγραφή από το κινητό της μαμάς μου σε σένα. Τον ένατο. Α, νομίζω θυμάσαι εκείνο που είπαμε ότι δεν πρέπει, ότι να μην το ανακαλύψουμε. Νομίζω πρέπει να το κάνουμε για να ανοίξει μια πύλη. Τελικά. Είμαι ηλίθιος. Πήγαινε πίσω. Να το κάνω εγώ. Παιδιά, θα σκυπάρουμε κάτι. Θα σκυπάρουμε λίγο, επειδή θα είναι πολύ μεγάλο. Θα πρέπει να ανακαλύπτουμε μία ώρα ό,τι να είναι, για να ανοίξει μια πύλη. Θα σας το κάνουμε skip για σας. Ωραία. Παιδιά, δεν ήταν κάτι τελικά, ό,τι να είναι έλεγα εγώ. Εδώ τώρα θα σκοτώσουμε τον Ερμή, όχι ακριβώς τώρα, θα τον κυνηγήσουμε πρώτα, να κουραστεί και... Ναι. Πώς μιλάει έτσι, σαν να βλέπω ταινία από το 1010. Εγώ σαν να βλέπω ταινία από το... Λάβα ρε. Ναι. Καλά. Είμαι χαζός. Πες είμαι χαζός. Πες το. Όχι. Πες. Αφού είμαι, είδες τι μαλακία έκανα. Τι. Αντί να πάω εκεί κάτω έκανα ό,τι να είναι. Εντάξει, πως χάσει έτσι γεμνά. Όπα, εδώ πρέπει να είμαι γρήγορος. Κάνε έτσι σαν κοριτσάκι εμείς. Αφού είναι. Γιατί δεν κάθεσαι. Καλύτερα να τραβάω. Θα σε πανάνε τα πόδια μετά. Α, δεν πήρες. Όχι. Σήμερα το... Θέλω να βορέσω τον Ερμή εγώ. Όχι, δεν θα λέω πολύ. Τι θα πω. Θυμάμαι και πολύ εδώ τι κάνουμε. Έλα τράβα το μοχλό. Δεν θυμάσαι ή θυμάσαι. Τι θυμάμαι τόσο πολύ. Δεν. Α, οκ. Δεν ή θυμάσαι. Δεν θυμάσαι ή θυμάσαι. Θυμήθηκα, πριν δεν θυμόμουν αλλά τώρα θυμήθηκα. Α, δεν θυμάσαι. Ενώ πριν έλεγες δεν θυμάμαι. Δεν θυμάμαι, έλεγες πριν. Δεν θυμόμουν. Ενώ πριν έλεγες δεν θυμάμαι. Ναι, τώρα όμως θυμάμαι. Ναι, οκ. Θα σου σκάψω με το μυαλό. Τώρα όμως... Τι μουσική όταν δεν έχει τέτοια λογική. Δεν έχεις ακούσει. Όχι, κάνει. Όχι που λέει. Κάπως έτσι.
Ταρατα, έτσι αρχίζει καλά. Εγώ λέω άλλη μουσική. Εσύ λες άλλη. Εγώ λέω που λέει... Άστο, εγώ δεν ξέρω. Νομίζω ξέρω ποιες. Ξανά από την αρχή. Όχι. Δεν ξέρω. Σαν ακούγες που παίζεται. Άστο ανθρώπους. Yo. Hi, Kratos. Κάνε το τρίγωνο απλά. Μπρο, συγγνώμη παιδιά που κόλλησε λίγο το βίντεο. Όχι, κόλλησε. Ναι. Τώρα... Άρα... Βρήκαμε τη λύση. Καλά, ο Μπρο είναι χαζός. Ο Ερμής έκανε από εκεί ενώ μπορείς να πας από εκεί. Να, ο Μπρο είναι χαζός. Πες το. Δεν είναι χαζός ο Ερμής. Ο Ερμής είναι βλαμμένος, έχει πρόβλημα στον εγκέφαλο, ούτε ο Βασίλης δεν έχει τέτοιο πρόβλημα. Και καλύτερος είναι ο Βασίλης από τον Ερμή. Το ξέρεις. Τουλάχιστον είναι πιο έξυπνος ο Βασίλης. Αλλά μην το παραγγίζουμε. Ωραία. Παιδιά, συγγνώμη που δεν μιλάω, απλά βαριέμαι κάποιες φορές να μιλήσω. Είναι πολύ ωραίο, πολύ cool αυτό που έκανε εδώ ο Κρέιτος. Αυτό όντως. Συγγνώμη παιδιά, είδα δάχτυλα μου. Stop! Ακολουθάμε τα αίματα του Ερμή. Τι κάνεις? Σαν να κλαίει, ακούγεται. Τι κάνεις? Coin είναι. Α, παιδιά, μπορεί, θα βγάλουμε και βίντεο με Roblox. Μια μέρα. Ναι. Τι μια μέρα, μπορεί σήμερα. Αυτό. Μπρο, σήμερα και GTA και... Συγγνώμη. Καλά, είμαι χαλός. Συγγνώμη, παιδιά. Περίμενε λίγο. Καλύτερο είναι να παίζω τακτικό, αλλά θα παίζω 2 φορές με τόσο. Οπα! Σφαλιάρα. Το χαζό. Άκου λίγο πώς Είναι ακούγεται όταν μου δίνεις σφαλιάρα. Το ακούω. Όχι, περίμενε. Όχι, δεν είναι αυτό. Πω ωραία, αυτό με δυσκολεύει πάρα πολύ. Άκουσες? Ναι. Είναι περίεργο. Σαν χάλια. Όχι, ωραία. Κάτσε. Τι? Να λώσουμε τη θέση. I thought Spartans fought with honor, and yet you seek to kill me when I have no way. Παιδιά και συγγνώμη αφαλικά. Δεν φάνηκες. Ωραία, ωραία. Μπερδεύτηκα. Ωραία. Nothing but nightmares of your Μπρο, δεν έχει δάχτυλα. Έχει. Απλά δεν day φαίνεται. you may defeat me. Ναι. But in the end, Kratos, in the end, you'll betray only yourself.
Ναι, είχε μπει τα δάχτυλα μες στο πόδι. Πώς έπεσε έτσι. Είχε μπει τα δάχτυλα μες στο πόδι. Δάχτυλα. Τα δάχτυλα μες στο πόδι. Οκ. Έλα ρε μπρο, αυτό είναι δύσκολο. Τώρα από εδώ. Από πάνω. Από πάνω. Τώρα. Ωραία, ο άλλος μου χλούσε. Πάρτο. Πάρτο. Πάει το ένα του το πόδι. Γκαβέ. Πώς είναι τόσο cool. Μπρο, είναι περπατάει. Είναι cool Το έτσι ξέρω. όπως περπατάει. Ναι, μπρο. Το ξέρω. Το ξέρω και είναι τόσο λίπο αυτό. Είναι ηλίθιος ο Κρέτος. Αυτός είναι ολόκληρος θεός και ο Κρέτος είναι ημίθιος. 50-50 και... What the Τι ρίζα του βρήκε. Τώρα θα βγουν κάτι σαν κολούτσια. Μπρο, είναι χαζός. Είναι ιδέα. Δεν βλέπω. Ωραία βγήκε. Τι λες μωρέ μου πιάσεις. Σχάλια εκεί. Εννοώ το σώμα του, τώρα απλά μέλισσες εδώ. Μέλισσες είναι ρε. Δεν με νοιάζει, είναι βία Σε ρε. ιδιάζουν οι μέλισσες. Ναι, εντάξει, καλά μην κάνει τα. Πλάκα σου κάνει ρε, μια πλάκα, δεν πρέπει να πάρεις τα σοβαρά. Ναι. Είναι ο Κράτος. Ήταν cool έτσι όπως έδιωξε το. Όντως μπρο. Περιμένετε να κάνουμε ένα save. Ωραία. What the fuck. Να περάσει εκείνο ρε, είναι δύσκολο. Έλα ρε μπρο, δεν περνάει. Να παίξω κανένα να το κάνω όλοι. Περίμενε λίγο, δεν μπορώ εγώ που είμαι πρόσωπο κοντά μου. Ναι, μια φορά θυμάσαι που δεν μπορούσες να κάνεις κάτι και το έκανα εγώ όμως. Ναι, επειδή δεν θυμάμαι το κουμπί. Όχι με τα φτερά. Όχι, αυτό είναι άλλο που λέω εγώ. Κι εγώ άλλο που λέω. Ναι, εγώ δεν είπα με τα φτερά. Γιατί πάει πίσω. Μην πέφτεις ρε πούστη μου. Τι. Παιδιά, δεν το λέει στα αλήθεια. Δεν είναι δεν είναι YouTube Kids. Δεν θα τον Και έβαλα στο πάλι. YouTube Kids. Και Θα το πάλι. βλέπω πιο πολύ μεγάλο, οπότε τι σχέση. Ναι, θα το ανεβάσεις στο κανονικό το YouTube. Ναι, όχι στο YouTube Kids. Και πάλι, και τα παιδιά έχουν και το κανονικό το YouTube. Οπότε, Δεν προχωράει καν. Εδώ μια χαρά το κάνει, εδώ. Επιτέλους ρε φίλε, επιτέλους. Η μαλακία. Άισέ σου τώρα με τα φτερά θα πάω. Ούτε με τα φτερά δεν με αφήνει. Ούτε. ποιο είναι το κουμπί που πας. Ποιο είναι το κουμπί που πας σε αυτό. Πατάω αυτό και έχω πατημένο χ. Για να ανεβαίνει. Ποιο πατάς. Αυτό, όπως βγάζει το τόξο και το κεφάλι. Και έχεις πατημένο χ. Ναι, και μετά το αφήνεις. Ωραία, δεν γίνεται. Να το κάνω εγώ. Περίμενε ρε παιδάκι μου. Να Να σου- πειράσω αυτό. Μη φωνάζεις. Σου το έχω πει 1000 φορές, γι' αυτό φωνάζω. Ναι, εγώ λέω να κάνω αυτό εδώ. Ωραία, περίμενε. Περίμενε.
Να ξέρω, μη φωνάσεις. Αφού δεν καταλαβαίνεις. Καλά πάμε. Βγάλει το φως. Ποιο φως? Το φως. Ποιο φως? Το κεφάλι. Ποιο φως. Ναι, πες το κεφάλι. Πού να καταλάβω εγώ αν λες φως. Αφού εσύ μου το έχεις μάθει έξυπνε. Σου έχω μάθει ότι λέγεται φως. Σου έχω πει ότι λέγεται ή κεφάλι ή ο ήλιος. Μου έχεις πει και φως, αλλά εντάξει, τέλος πάντων. Σου έχω πει το φως που βγάζει. Ναι, μου έχεις πει και... Όχι ότι λέγεται. Άστο, δικά σου λες όλη την ώρα. Α, καλά. Ναι, λογικά. Απλά πάντα θέλεις εσύ να λες δικά σου και να δικαιολογήσει κιόλας. Εσύ ποτέ δεν λέγαμε. Όχι. Δεν το έχεις κάνει. Ποιο. Αυτό που είπες τώρα. Τι, να δικαιολογούμε. Ναι, το έχεις Όχι. κάνει. Το έχεις κάνει. Με σένα όχι. Τι? Με σένα όχι. Εσύ το έχεις κάνει με μένα. Και εσύ. Ποτέ. Και πριν το είπες, αλλά τέλος πάντων. Και πριν δικαιολογήθηκες, αλλά... Ναι, λογικά ρε. Ναι, την αλήθεια. Ναι, λογικά. Να μην λέω την αλήθεια, σε πειράζει να λέω την αλήθεια. Όχι, με πειράζει να λες το ψέμα. Ναι, δεν είπα ψέματα. Ψέμα είναι. Τώρα με τα γεννητά. Θα το φας και δεν είναι τρία. Και εσένα πολύ ζεστά. Σαν δηλητηριώδες και καυτά. Και εσένα χοντρά και λεπτά. Άντε. Σε ένα μακριά και ξενά. Και εσένα κοντά και αλμυρά. Παιδιά, συγγνώμη που ήρθαμε, απλά και συγκεντρώνομαι και βαριέμαι. Θες να παίξεις? Παίξε και αυτό. Να σκοτώσω αυτό, να. Βασικά να το αφήσουμε για το άλλο πάρτι αυτό. Ή όχι. Βασικά, μιας και το άρχισες, έλα. Εν τω μεταξύ είναι τόσο χαζός που και ηλίθιος που σκότωσε σαν χαζό και πληκνίντσα ήταν. Χαζό. Κοίτα τον πισινό του. Δεν ξέρω γιατί τσακωθήκαμε. Γιατί τσακωθήκαμε. Το βάρεσε στα τέτοια. Γιατί κρύβεις τα κουμπιά. Γιατί κρύβεις τα κουμπιά. Απλά με δουλεύει. Κοίτα με εκεί. Κοίτα με. Περίμενε. Το βάρεσε στα τέτοια. Αου. Όχι. Να παίξω. Περίμενε. Μην δείχνεις το σκοτάδι. Μην δείχνεις. Επίτηδες σου κάνεις. Για πλάκα το κάνω, τι επίτηδες. Ναι, αφού επίτηδες Να παίξω. Να σκοτώσω το τρόλ. Το τέτοιο. Αυτό με το ένα μάτι. Κύκλοπα. Ναι, το κύκλοπα. Αυτός δεν είναι συγκύκλοπας. Έχει κύκλο στο μάτι του. Όχι, έχει κύκλο αντί για μάτι. Αφού το μάτι κύκλο είναι. Αφού το μάτι μας κύκλος είναι. Έσωσε τον άνθρωπο. Αλλά θα το σκοτώσει ο κύκλοπας. Οπότε δεν έχει σημασία. Δεν φαίνεται σαν κύκλοπας επειδή είναι χαζός.
Δεν φαίνεται επειδή έχει αυτό σαν κράνη στο κεφάλι του και δεν φαίνεται το μάτι. Ναι, αυτό σου λέω, επειδή είναι χαζός. Ξεκάθαρα. Πόσα λεπτά είναι. Θα σκοτώσουμε και αυτό και θα το σταματήσουμε. Γιατί είναι τώρα, Σιγά. Σιγά και δεν ξέρω. Σιγά. Οργή του Σπαρτιάτη. Πάρτα! Σόφα! Έλα εδώ και εσύ τώρα. Α, καλά. Ποιος Τους ξεφτύλισες. Που θα αποφύγεις κιόλας με το στο τσεκούρι σου σαν την πουλούν. Ναι. Αυτό θα το αφήσουμε για το άλλο part, παιδιά. Ναι. Και θα χαιρετήσω πάλι με τα φτερά όπως σε κάθε Όχι, ή με κάτι άλλο. Ή με τον ήλιο, θες. Ωραία. Με τη δυνατότητα. 1, 2, 3. Bye!